ιεραμονή, μα το πεδίο σας υποδέχεται με χαρά. Γιατί είναι καλή σας επίσκεψη και ολόκληρος ο αγιορτικός κόσμος εύχεται για την ασφάλεια και την επιτυχία σας. Πραγματικά αυτό μας χαροποιεί, διότι αν και ζείτε σε αυτόν τον κυκαιώνα σχεδόν της αρνήσεως των πάντων, υπάρχει μέσα σας αναμένος ο πυρσός της ευσοδίας και η καλή αυτή πρόθεση σας έδωσε την δύναμη η χάρη να εγκαταλείψετε προσωρινά την οικογενειακή σας αιστεία και να έρθετε εδώ σε εμάς που βρισκόμεθα παράμερα σαν εξόριστη, για να ανακαινήσουμε όλοι μαζί τις καλές μας προθέσεις για το στόχο τον οποίο μας χάρισε το Κύριο μας. Και αν είμαστε χριστιανοί και αν προσπαθούμε κατά δύναμη το ελάχιστο που έχουμε, να είστε βέβαιοι ότι δεν είναι αυτό τυχαίο, ούτε κληρονομικό, ούτε σύμπτωμα, όπως κανείς δεν φαντάζεται. Ουδής έρχεται πρός, με λέει, ημί ο πατήρ μου ελκύσει αυτό. Άρα το να είμαι θα πιστεί δεν είναι κλήσεις, είναι έλξεις, είναι κάτι παραπάνω. Και επομένως αυτό μας δίνει το θάρρος και την καλή πρόθεση να συνεχίσουμε. Διότι ο Θεός δεν κάνει λάθη. Αφού λοιπόν ο Θεός ους προώρησεν τούτους και κάλεσεν, ους εκάλεσεν τούτους και δικαίωσεν και ους εδικαίωσεν τούτους και δόξασεν. Προς τα αυτά τι αιρούμε, ή ο Θεός με θυμό. Άρα τι σκαθιμό. Όλα τούτα ακριβώς μαρτυρούν την απόλυτη πατρική στοργή και κοινωνία του Χριστού μας για εμάς τους πιστούς, ότι πραγματικά η δική του Παναγάπη μας ήλπισε στην επίγνωσή του, γιατί έχει αποφασίσει να μας δώσει τις επαγγελίες του. Αυτό είναι το νόημα. Λοιπόν, τώρα χρειάζεται σε εμάς κάτι. Όπως το σύστημα των κοινωνικών, όπως ξέρετε, προηγείται πρώτα μια μελέτη, μετά μια κατάταξη και μετά η απόφαση. Και τότε γίνεται η επιτυχία. Άρα κατά σκοπό βαδίζει κανείς. Λοιπόν, και στα ανθρώπινα επιτεδεύματα. Τώρα σε κάτι βασικότερο όμως που είναι, διότι τώρα το θέμα της χριστιανικής μας πίστεως, πεποιθήσεως, ιδιότητος και ζωής δεν είναι θέμα το οποίο κάνουμε από μια ρουτίνα επαγγελματισμού για κάποιο στόχο προσωρινών εδώ. Ακριβώς εδώ είναι που χρειάζεται προσοχή. Και για να βάλουμε και εμείς αυτά, όπως είπα πρωτήτερα, την καλή κατάταξη να πετύχουμε, πρέπει να ξεκινήσουμε τώρα να δούμε ποιος είναι ο άνθρωπος και ποιος είναι ο σκοπός του. Διότι αν δεν το πιάσουμε σωστά τούτο, τότε δεν θα είναι και η ενέργειά μας και η πεποίθησή μας τοποθετημένη καλά και ενδέχεται να αποτύχουμε. Αλλά τι να πούμε τώρα, εάν πούμε και κάτι άλλο που έχει απόκληση τροποτινά εθνική, δεν θα είναι παράξενο, διότι είστε νέοι. Και πρέπει και αυτό να ξέρετε. Επειδή δυστυχώς σήμερα στον κυκαιώνα που είπα της αρνήσεως που ζούμε, οι σκοτεινές δυνάμεις που πάντοτε χτυπούν την Εκκλησία, την αλήθεια, πέτυχαν και τούτο σήμερα στη δική μας τη γενιά να νοθεύσουν την παράδοσή μας και να ντρέπονται τα δικά μας τα Ελληνόπουλα σήμερα να σκέπτονται ότι είναι απόγονοι προγόνων, ότι είναι Έλληνες. Η λέξη Έλληνας, παιδιά, δεν είναι φιλετιστική εκδήλωση. Η λέξη Έλληνας είναι η έκφραση της αξιοπρεπίας της ανθρωπίνης προσωπικότητας και του θριάμβου. Και δεν το λέμε γιατί είμαι Έλληνες, γιατί είπα δεν είναι φιλετιστική εκδήλωση. Είναι μόνο η αλήθεια. Αφιβάλλετε. Να στραφούμε λίγο στην ιστορία να δείτε. Ότι όχι μόνο δεν υπερβάλλουμε, αλλά είναι πρέπει να γίνει κέντρο καθηκοντολογίας, διότι είμαι θα απόγονοι ενδόξων προγόνων και πρέπει να συνεχίσουμε την πορεία μας, γιατί πίσω από μας θα έρθουν κι άλλοι
και δεν πρέπει να γίνουμε εμείς προδότε. Ο Άγιος Νεκτάριος είπε μια ωραία φράση που εκδηλώνει αυτά. Είμαστε προορισμένοι εμείς οι Έλληνες να σηκώνουμε το σταυρό της ανθρωπότητος. Είμαστε προορισμένοι οι σόβοι οι Αναπόστολοι. Είμαστε προορισμένοι οι σοβίως να είμαστε φως και άλλας. Ως άκησα να αναζητήσουν οι άνθρωποι άλλας και φως να το βρίσκουν πάντοτε σε εμάς. Μη με παρεξηγήσετε που έφυγα λίγο και φέρνω το εθνικό θέμα. Γιατί τώρα τελευταία ασχολήθηκα και εγώ λίγο με την Ιεραποστολή, όχι επίσημη Ιεραποστολή, στις φτωχές μας δυνάμεις, προς τα μέρη της Θράκης. Γιατί το πλέον εγκαταλελειμμένο μέρος της χώρας μας είναι αυτό. Δυστυχώς ούτε η πολιτεία μας μπορεί πολλά, ούτε η εκκλησία μας μπορεί πολλά. Και αυτός ο λαός, ενώ είναι πραγματικοί Έλληνες και έχουν υγιέστατα τα στοιχεία της οντότητός των, εν τούτης είναι εγκαταλελειμμένη. Και έκανα ένα μικρό τεστ και είδα πράγματι ότι ήταν έτσι. Και αναγκάστηκα, όπως είπα, να κατέβω χαμηλότερα. Τι χαμηλότερα? Δεν υπάρχει χαμηλότερα. Ορθόδοξος χριστιανισμός χωρίς ελληνισμό δεν υπάρχει. Και αληθής ελληνισμός χωρίς χριστιανισμό πάλι δεν υπάρχει. Να πάμε λίγο πιο μπροστά. Δεν είναι παράξενο αυτό. Όταν η υπόλοιπος ανθρωπότης ασχολείται με κανιβαλισμούς και λαϊλασίες και αρπαγές, οι πρόγονοι μας θυμάστε, άλλωστε είστε μαθητές. Ασχολούνται με φιλοσοφία. Σε τι? Να ανακαλύψουν ο άνθρωπος ποιος είναι, πώς ενέρχεται και πού υπάρχει. Ναι. Και ενώ η υπόλοιπος ανθρωπότης ασχολείται με αυτά, όπως είπα, οι πρόγονοι μας ασχολούνται να ανακαλύψουν τον άνθρωπο τι είναι. Και αντελήφθησαν ότι ο άνθρωπος είναι μόριο της αηζωίας και δεν πεθαίνει. Ναι, αλλά ήθελαν να βρουν την αηζωία, την οποία ονόμασαν Θεό. Επειδή όμως αυτή η αηζωία και ο Θεός δεν καταλαμβάνεται με ανθρώπινα μέσα, είναι μόνο αν θελήσει ο ίδιος να αποκαλυφθεί. Τότε όμως δεν το είχαν πιάσει καλά. Πίστευαν ότι με την έρευνα και τις συγκρίσεις θα το πετύχουν. Και έδιναν την ονομασία αυτού του υπέρ, που το ονόμασαν Θεό, σε διάφορα στοιχεία. Αφού όμως τα συνέκριναν, τα έβρισκαν ότι δεν είναι. Τα εγκαταλείπανε. Και έπιαναν άλλο, και έπιαναν άλλο και δημιούργησαν πολλές θεότητες. Μετά ύστερα είδαν ότι δεν είναι αυτά. Έπρεπε να βρουν την αηζωία από την οποία παράγεται το μόριο ο άνθρωπος. Και μετά έκαναν ένα βωμό και τον αφιέρωσαν στον άγνωστον Θεό, αυτόν που περίμεναν, που τους είπε, θυμάστε, και ο Πατριάρχης τον φιλοσόφο ο Σωκράτης. Θυμάστε, λέει, έως αν ο Θεός θα λυπηθεί και στείλει εγύρι κάποιον να σας φωτίσει και να σας οδηγήσει, σαν προφητεία γίνεται. Λοιπόν, αφού θα αποκαλυφθεί ο Θεός, να του δείξουμε ότι το ζητούσαμε. Γι' αυτό έκαναν αυτό. Όταν έμαθαν όμως στην περιφέρεια της Παλαιστίνης παρουσιάστηκε ένα υπερφυσικό πρόσωπο που συγκέντρωνε τις ιδιότητες αυτές του υπέρ, τρέξαν και πήγαν εκεί και έβαλαν μεσίτες στους μαθητάς του και τους είπα, πέστε, θέλουμε τον Ιησού Μηδένη. Γι' αυτό ήρθαμε, είμαστε Έλληνες. Και το είπαν στον Κύριό μας και είπε το περιλάλη τον εκείνο Ρώμα ρήμα που είναι η δόξα της φυλής μας. Ελήλυθεν η ώρα, λέει, ή να δοξαστεί ο Υιός του ανθρώπου. Κοιτάξτε, είναι η συνέχεια της ιστορίας. Και τότε γύρισε και λέει σε αυτούς που τις ανέκτη μέχρι σε αυτή την ώρα. Νην αφίεται ο οίκος ημών έρημος, ουμή με ειδίτε απάρτη. Έως αν είπετε ευλογημένος ο ερχόμενος, θα με δείτε μόνον κριτήν. Αρθίσετε αφημών η βασιλεία, χρεοκοπήσατε και δοθήσετε έθνη ποιούντι τους κακούς αυτής. Παιδιά, είναι η βάση της ιστορίας μας αυτή. Έκτοτε λοιπόν οι προγονείς μας πήραν στους ώμους αυτή την ευλογία
και την κρατούν μέχρι τώρα. Οι άδελφοι των 12 Αποστόλων ήταν Έλληνες. Και η ευωδία των γλωσσών, η ελληνική, ανέλαβε να εκφράσει τις θείες βουλές και την ολοκληρωμένη τελειότητα του ανθρωπίνου προορισμού. Λοιπόν, βλέπετε ότι πρέπει να αισθάνεστε υπερήφανοι ότι είστε απόγονοι αυτής της ιστορίας, όχι εγωιστές, μόνον υπερήφανοι. Μην παρεξηγήσετε που έφυγα λίγο από το θέμα. Σας ανήκει να τα ξέρετε αυτά. Βέβαια. Λοιπόν, βλέπετε, από τότε μέχρι σήμερα, επειδή όντως εδόθη σε εμάς το έθνος αυτή η ευλογία που οι άλλοι την πέταξαν, την κράτησαν οι πρόγονοι μας μέχρι τώρα, πληρώνονται στο τίμημα. Το αίμα, ο υδρότας και τα δάκρυα που χύθηκαν από αυτήν την φυλή να γίνει η παράταση μέχρι τώρα, αν ενωθούν, θα γίνουν πλωτέοι ποταμοί να πνίξουν τους καννίβαλους που λέγονται μεγάλοι ανθρωποφάγοι. Έτσι λοιπόν, να αισθάνεστε υπερήφανοι ότι έχετε αυτή την κληρονομιά. Μας τη χάρισαν οι προγονείς μας, αλλά μας τη χάρισε η ευλογία του Θεού και πρέπει να την συνεχίσουμε. Βλέπετε, μέχρι να έρθει η αλήθεια ασχολούνται με την φιλοσοφία οι πρόγονοι μας. Όταν ήρθαν η αλήθεια έκλεισαν την φιλοσοφία και πήραν την Αποκάλυψη. Ένωσαν λοιπόν την φιλοσοφία με την Αποκάλυψη και δημιούργησαν τον θρίαμβο, τον θεανθρωπισμό, τον αγιασμό και γέμισαν τη θριαμβεύουσα εκκλησία με ήρωες, αιματηρούς και ανεμάκτους. Αυτά, παιδιά, είναι ο θρίαμβος της συνεχείας της ιεροτάτης αυτής φυλής, της οποίας αυτή τώρα τη στιγμή είστε οι αληθινοί διάδοχοι. Να φανείτε αντάξει αυτής της σειράς και της γραμμής. Γιατί θα μου πείτε, καλά αφού είμαστε τέτοιοι, πώς φτάσαμε σε αυτά τα χάλια και έγιναμε μικροί και έγιναμε ελάχιστοι και έγιναμε δευτερείς. Ναι, πράγματι είναι έτσι. Αλλά να, δεν τα καταφέραμε. Τόσο εμείς, όσο και λίγο παραπάνω οι προγονείς μας, αμέλησαν. Και βλέπετε, ο γνούς και μη ποιής θα ταρίσετε πολλά. Ο παλαιός Ισραήλ όταν έμενα, κοντάς στον Θεό ακόμα, όταν τους ανήχετο και έκαμε και εκείνοι λάθη σαν εμάς, τους επέδευσε επτάκης. Και 70 χρόνια ήσαν εχμάλωτοι. Και μετά τους επανέφερε. Εμείς ο νέος Ισραήλ φταίξαμε. Και παιδευθήκαμε 70. Κανόνας είναι αυτός. Ελειτουργήσε ο πνευματικός νόμος. Ο πνευματικός νόμος είναι ο κώδικας της θείας δικαιοσύνης, ο όπας στενουργός, Θεός Λόγος διοικεί το σύμπαν και ειδικά το λαό του. Λοιπόν, τώρα να είστε βέβαιοι ότι κατά τις συγκρίσεις, κατά προσέγγιση με τις γνώμες των πατέρων μας και την Αποκάλυψη, τελείωσε ο κανόνας. Η παιδεία για τις αμαρτίες μας, και τώρα θα μας επισκεφτεί πάλι η φιλανθρωπία του να μας βάλει στην τροχιά που μας ανήκει. Και άρα πάλι η πρώτη θέση μας είναι πάλι η Ιερά Αποστολή. Τα πεπλανημένα έθνη, τα οποία σήμερα χάθηκαν και χάνονται, περιμένουν με βόγκον και φωνήν και οδύνην και ζητούν προσανατολισμόν και φως. Από πού θα βγει? Σε αυτήν την χώρα, σε αυτήν την φυλή κάθεται η αλήθεια και πρέπει από εδώ πάλι να βγει. Για κοιτάξτε, μήπως ήρθε η ώρα της Ιεράς Αποστολής. Εγώ πιστεύω ότι αν και είμεθα καταβαλλόμενοι, δεν είμεθα απολύμενοι. Μόνον την έκρωση του Κυρίου Ιησού περιφερομέν εν το σώματι ημών. Και τελειώσαμε τον κανόνα μας τώρα και πάλι θα μας επαναφέρει η παραγάπη του εις την γραμμή που μας ανήκει, να συνεχίσουμε την πατερική μας παράδοση, να γίνουμε ξανά φως και αλάτιν εις τη σεσιποιία κοινωνική διαστροφή. Να με συγχωρείτε, είπα που βγήκα λίγο έξω,
Αλλά έπρεπε να τα πούμε αυτά. Δεν γίνεται αλλιώς. Πρέπει να τα ξέρετε. Και τώρα λοιπόν, αρχίσαμε στα δικά μας. Είπα ότι πρέπει να κάνουμε έτσι, όπως κάνει και η μαθηματική. Δεν κάνει την κατάρτιση για να βγάλει το συμπέρασμα. Αλλιώς δεν βγαίνει. Και βρίσκομαι τώρα ποιος είναι ο άνθρωπος. Το ζητούσαν οι προγονείς μας τότε να τον βρούμε την λογική. Αλλά ήρθε ο ίδιος ο πλασπουργός και μας το έδωσε στα χέρια. Και ακούμε τώρα από τη γραφή. Και λέει, είπε και γεννήθησα, ενετήλατο και εκτίστησα. Πάντα δι' αυτού εγένετο και χωρίς αυτού εγένετο ουδέν ο γέγονε. Και αρχίζει η γραφή να λέει, γεννηθεί το φως, ο τρόπος της παραγωγής, της δημιουργίας και παρήχθη το φως. Δεν μου λέτε, αν συγκρίνουμε τα όντα που υπάρχουν, αισθητά και νοητά, κατά την δύναμη της χωρητικότητός μας, όπως μας τα παρέδωσε η γραφή και η ιστορία. Αμφιβάλλεται ότι το τιμιότερο πράγμα είναι το φως. Δεν αμφιβάλλεται. Μπορώ να πω ότι και αυτός ακόμα απαράδεισος, αν του βγάλουν το φως, και αυτός δεν θα είναι, θα είναι κόλασης. Και αυτό το πολυτελές στοιχείο, ο παρθενουργός Θεός Λόγος, το παρήγαγε προστακτικά. Γεννηθεί το φως και παρήχθη. Και έτσι έλεγε για τα υπόλοιπα όντα και παρήγουν το. Περίεργο πράγμα. Πάμε παρακάτω, παρακάτω, παρακάτω και φτάναμε στην προσωπικότητα του ανθρώπου. Και βλέπουμε εκεί άλλο πράγμα. Δεν διατάζει εκεί. Και όχι μόνο δεν διατάζει, αλλά εκεί αποκαλύπτεται το βάθος. Ότι ο Θεός τον οποίο πιστεύουμε είναι τριαδικός. Μέχρι τότε δεν το ξέραμε. Ξέραμε έναν Θεό. Στην φύση είναι ένας. Άστες ιδιότητες της υποστάσης είναι τρεις. Αφού κατασκεύασε τον αισθητό κόσμο και τον νοητό, τότε βλέπουμε ένα άλλο πράγμα, παράξενο. Ετοιμάζει ένα σπίτι, ένα ανάκτορο. Όχι προστάτικα. Εφύτεψε, λέει ο Θεός, εκ δεξιών. Επέμβαση προσωπική. Όχι προστάτικη. Α, κάτι συμβαίνει εδώ. Τότε δεν είναι απλό. Έχει κάποια σημασία. Και αφού έκαμε το ανάκτορο, κατασκευάζει και τον άρχοντα που θα κατοικήσει. Και πάλι όχι προστακτικά. Παίρνει ύλη, την στυλοποιεί, του εμφυσί, με το εμφύσμα του δίνει πνεύμα και παράγει τον άνθρωπο. Και τότε ακούμε τη συμφωνία αμφωτέρων των τριών προσώπων να ευαρεστείτε την ευαρέσκεια όλοι. Επιείσαμε, λέει, άνθρωπον κατ' εικόνα ημετέραν και ομοίωση. Μα προσέξτε αυτό. Ξέρετε τι σημαίνει. Λέει ο Θεός, εκατεσκεύασα τώρα και έναν τεχνικό Θεό. Γιατί όταν λέει αυτό που κάμα τώρα είναι σαν την εικόνα και την ομοίωση μου, θέλει να πει ότι ο άνθρωπος είναι δεκτικός όλων των θείων ιδιωτήτων. Βέβαια κατά χάρη. Α, άρα λοιπόν βρήκαμε ποιος είναι ο άνθρωπος. Βλέπετε τι πράγμα είναι. Και αν δεν ήταν τέτοιον, πώς ήταν να δεχθεί τόση αγάπη του Θεού. Έλα κύριε Λέισον, τώρα έπιασε μια χούφτα πυλό, έκαμε έναν άνθρωπο, τον έσαισε εκεί. Του είπε κάτι εδώ και πρόσεχε, έφυγε. Τον πέταγε και έκανε ένα άλλο. Δεν το κάνει. Και πεταμένον όντα και συντετριμένον, κατεβαίνει ο ίδιος προσωπικά και το αναπλάθει και το φοράει. Αχωρίστος και αδιαιρέτως και υποστατικά πλέον. Φοράει την ανθρώπινη οντότητα πάνω του ο Λόγος του Θεού. Αποκτά και τις δύο τέλειες φύσεις. Και δοξάζει την ανθρώπινη φύση υπεράνω πάσης αρχής και εξουσίας. Και παντός ονόματος ονομαζομένου όχι στο παρόν αλλά και στην αιωνιότητα. Για προσέξτε τα τούτα. Τούτα είναι εκείνα που εκδηλώνουν ποιος είναι ο άνθρωπος. Βλέπετε. Άρα λοιπόν αν είναι τέτοιος ο άνθρωπος, τώρα δεν πρέπει να έχει μια στοιχειώδη προσοχή. Να μην ξεπέσει για τούτα όλα που του έχει ετοιμάσει. Για σκεφτείτε τώρα δούμε. Τώρα σε αυτή την φυλακή που ευθύνουμε την ποινή μας, δεν είναι ώρα να πλατείνουμε τώρα. Τα αίτια της τόσεως και της επανεφοράς δεν μας παίρνει ο χρόνος. Αυτά τα ξέρετε άσο. Αλλά εγώ έπιασα κάτι άκρες,
μόνο να σας δώσω την αφορμή. Λοιπόν τώρα, σε αυτή τη φυλακή που εκτίωμε την ποινή μας, για να γυρίσουμε να πάμε πάλι πίσω. Τι είναι τώρα αυτό που είναι εδώ που μας απασχολεί και ολόκληρος η ανθρωπότης βουλιάζει και χάνεται? Μια φορά εγώ ευρέθηκα στο τραπέζι των εφοπλιστών της Χίου και των Ινουσών. Μου έδωθηκε ένα αφορμή να τους πω κάτι, να ωφεληθούν, αφού είδα ότι ήταν δεκτικοί. Λέω, με συγχωρείτε, έχω μια αναπορία, άμα θέλετε να την πω. Λέει, θα χαρούμε πάτε να την ακούσουμε. Λέω, να σας ευχαριστήσω, λέω, για την καλοσύνη που είχατε, να δεχτείτε και εμένα ένα λευτελή μοναχό στο τραπέζι και να μου δώσετε να φάω ένα πιάτο φαγητό. Ευχαριστώ πάρα πολύ για όλα αυτά, αλλά η απορία μου είναι η εξής. Εγώ νόμιζα ότι εσείς, σύμφωνα με το επίπεδο που είστε και τις ενέργειες και τις δραστηριότητες που έχετε, πίστευα ότι τώρα εδώ στο τραπέζι θα τρώγατε 20 πιάτα, 30, θα φορούσατε πολλά κοστούμια και με κάνετε περίεργη, αν και εσείς φάγατε ένα πιάτο μόνο. Μα ένα πιάτο έχω κι εγώ, δεν έχω ούτε καράβια, ούτε σιδηρόδρομους, ούτε αεροπλάνα, ούτε επιχειρήσεις, ούτε τίποτα. Όλα τούτα που γίνονται ήταν για ένα πιάτο φαΐ. Καλά μας δουλεύεις, πάτερ, λέει. Και λέω τώρα εγώ, ο ταχύς δρόμος των ανθρώπων που είναι τη αιτία να χάσει ο άνθρωπος την αιωνιότητα και τον Θεό που είναι πατέρας του τώρα, γιατί είναι, τρέχει ο άνθρωπος. Για ποιο σκοπό? Ένα πιάτο φαΐ, ένα πατσαβούρι να τυλίξουμε μέσα και μια μικρή στέρη να πούμε από κάτω. Πέστε μου, πήρε από αυτά τα τρία κάποτε στην παγκόσμια ιστορία κανένας παραπάνω? Απολύτως. Ούτε δυνατός, ούτε ισχυρός, ούτε πλήσιος, ούτε ευφυής, ούτε όμορφος, ούτε τίποτε, τίποτε. Όλοι τους ένα πιάτο φαΐ και ένα πατσαβούρι και μια μικρή τρύπα να μπούμε από κάτω. Αυτά μόνο είναι. Λοιπόν, αυτά αξίζει, για αυτά μόνο να θυσιάσουμε την νεότητα που μας χάρισε ο Θεός υποστατικά και των αγιασμών και όλα εκείνα τα οποία δεν λέγονται, στα οποία να πω καλύτερα επιθυμούσιν άγγελοι παρακύψε. Μα και τούτον είναι σοβαρό. Ακούμε επιθυμούσιν άγγελοι παρακύψε. Μα περίεργο πράγμα. Μα οι άγγελοι καρδουμπάνουν στον Θεό. Είναι πανευτυχείς. Εκεί ζηλεύουν λοιπόν που δεν τους ανήκει και μόνο να παρακύψουν από κάπου να το δουν. Είναι την νεότητα που ο άνθρωπος απέκτησε για τις γενώσεις της ακόσεως του Θεού Λόγου. Ο άνθρωπος πλέον επήρε αξία τέτοια που πράγματι και αυτοί ζηλεύουν. Δεν την έχουν αυτοί. Αυτή είναι η διακονία αναποστελόμενη, οι υπηρέτες. Ενώ ο άνθρωπος είναι Υιός του Θεού, κληρονόμος του Θεού και συγκληρονόμος του Υιού αυτού. Αυτή λοιπόν είναι η θέση μας, παιδιά. Προσέξτε να μην τη χάσουμε. Σε αυτή τη χούφτα του χρόνου που ζούμε στην κοιλάδα του πλασμόνος, πρέπει να αποδείξουμε τώρα ότι αγαπούμε τον Θεό αληθινά και θα μας το χαρίσει όπως μας είπε σχέτη, αλλά μήπως είναι και μια αόριστη υπόσχεση σε αυτή. Τα εκατομμύρια των προγόνων μας. Να τις μορφές, τις εικόνες τους προσκυνούμε. Είναι οι μάρτυρες, οι αψευδείς, ότι αυτό είναι αλήθεια και το πέτυχα. Λοιπόν, να, ειδού καιρός ευπρόσδεκτος, ειδού ημέρα σωτηρίας και στις δύσκολες ημέρες αυτές της αρνήσεως που ζούμε και τώρα και πάντοτε υπάρχει ευκαιρία, εάν θέλουμε, να κληρονομήσουμε τις θείες επαγγελίες των αγιασμών, να γίνουμε καθαρή την καρδία και να γίνουμε απόλυτα κληρονόμοι των θείων επαγγελιών. Η κατενέργεια δουλειά που πρέπει να κάνουμε ποια είναι, δεν ξέρετε. Είναι το καθήκον μας να αγαπήσουμε τον Θεό. Και λέει, εκείνος εστίν ο αγαπώμαι, ο έχοντας εντολάς μου και τηρών αυτάς. Ο μη αγαπώμαι, ούτε είναι τους λόγους μου. Τηρούντες λοιπόν τις εντολές μόνο γινόμεθα κληρονόμοι. Μα επιτέλους αυτές οι εντολές τι είναι? Μήπως είναι δηλαδή δυναστικές προσταγές κάποιου δυνάστη εις τους υποχειρίους του,
που δεν χρειάζονται αλλά δεν σε επιβάλλει γιατί είναι αρχηγός. Δεν είναι έτσι οι εντολές. Οι εντολές δεν είναι του Θεού. Οι εντολές είναι η κούρα της αποθεραπείας ενός βαριά αρρώστου. Και έρχεται από συμπάθεια ο γιατρός και του υποδεικνύει αυτά που τον βράφτουν. Να μην τα τρώει και να μην τα κάνει για να εξηγιανθεί. Αυτές είναι οι εντολές. Εάν τηρήσουμε τις εντολές, τι δώσαμε στο Θεό, παιδιά? Εάν αγωνίζεται ο ψεύτης, ο καταθραστής, ο εγωιστής, ο συκοφάντης, ο παράλογος, ο θυμώδης, ο διαστραμμένος, να αρνηθεί την παλιαθροπιά, επήρε τίποτε ο Θεός? Κύριε Ελέσου, ξέρετε γιατί το επιβεβαιώνω αυτό? Επειδή ζείτε μέσα στον κυκαιώνα των αναρχικών και των μηδενιστών και σας τα λένε αυτά, ότι εσείς οι χριστιανοί χάσατε την προσωπικότητά σας γιατί σας υποτάσσουν, εμείς είμαστε ελεύθεροι. Έτσι λένε αυτοί. Οι κατά πάντα δούλοι είναι ελεύθεροι. Και αν εμείς αγωνιστούμε να σταθούμε στην αξιοπρέπεια της προσωπικότητός μας, λένε ότι είμαι θα δούλοι. Δεν είναι έτσι, παιδιά. Λοιπόν, αυτό είναι. Εάν τηρήσουμε τις εντολές, τον κανόνα της αξιοπρέπειας και της ανθρωπιάς μόνο, που είναι καθήκον μας, διότι από την κατασκευή μας σαν θεοειδείς είμαστε υποχρεωμένοι μόνο έτσι να ζούμε. Μας χαρίζει ο Θεός την πατρική του στοργή και γινόμεθα κατά χάρη παιδιά του Θεού και του αγαθών του. Αμήν.